Καλησπέρα σας. Είμαι μαζί σας, βρίσκομαι μαζί σας για να πω μερικές συμβουλές, να σας πω μερικές συμβουλές για όμορφα, γερά πέλματα, κάλους και γενικά για ό,τι έχει να κάνει με τα κάτω άκρα μας, τα οποία είναι πολύ σημαντικά, γιατί με αυτά περπατάμε. Λοιπόν, το πρώτο που έχω να σας πω είναι τα ταλαιπωρήσαμε πάρα πολύ τα πόδια μας, γενικά τις στέρνες μας, τα πέλματα τώρα το καλοκαίρι. Οπότε τι μπορούμε να κάνουμε? Λοιπόν, για όμορφα πέλματα, στέρνες, κάλους και τα λοιπά και νύχια, λοιπόν, βάζουμε σε μια λεκανίτσα χλιαρό νερό. Βάζουμε, εκτός από αντιβακτηριακό, που συνήθως για μένα είναι πολύ καλό, το Dettol, αν δεν έχετε Dettol, κάποιο άλλο ή σαμπουάν, άμα έχετε σπίτι, δεν χρειάζεται να είναι Dettol άμα δεν έχετε σπίτι. Βάζουμε άλατα υπάρχουν πολλά του εμπορίου που ξεκουράζουν τα πόδια μας, τα πέλματα, τους κάλους και μας ανακουφίζουν. Οπότε αφού περάσει λίγη ώρα που βάλαμε τα πόδια μας μέσα στη λεκάνη, τι κάνουμε? Σκουπίζουμε καλά ανάμεσα στα δάχτυλα, να μην υπάρχει υγρασία, και έπειτα βάζουμε καθαρό υνόπνευμα. Λοιπόν, τώρα μου λέτε τι είναι αυτά που μας λες. Λοιπόν, το καθαρό υνόπνευμα, άμα έχουμε και σπρέι, μπουκαλάκι με σπρέι και άδειο, βάζουμε μέσα το υνόπνευμα και τα βάζουμε ανάμεσα στα δάχτυλά μας. Γιατί? Για να μην έχουμε μύκητες. Το υνόπνευμα μας βοηθάει για να μην υπάρχουν μύκητες, να μην δημιουργούνται μύκητες. Λοιπόν, έπειτα, για να μην μπαίνουν οι μύτες στο κρέας, μέσα στο κρέας, και είναι δύσκολο για να τις βγάλουμε, τι μπορείτε να κάνετε? Να πάρετε καστορέλαιο από το φαρμακείο, σόδα του φαγητού, ένα κουταλάκι βάζετε, και το ανακοινείτε, το ανακοινούμε. Αυτό το βάζουμε μετά στις άκρες των νυχιών μας που δημιουργούνται οι μύτες, και αποφεύγουμε έτσι οι μύτες να μπαίνουν μέσα στο κρέας. Και ξέρετε τι δύσκολο που είναι να τις βγάλετε και τι πόνο προκαλεί αυτό. Λοιπόν, οπότε αυτό είναι το βασικό. Μετά, αφού λιμάρουμε τον νύχι, το κόψουμε, το λιμάρουμε, βάζουμε βαζελίνη, την κλασική μας, γυαλίζουμε τον νύχι μας με την λίμα. Λοιπόν, τώρα για τις στέρνες, εγώ για τις σκληρήσεις χρησιμοποιώ αυτό ακριβώς. Λοιπόν, είναι πολύ καλό προϊόν, και πιστέψτε με ότι οι σκληρήσεις θα μαλακώσουν και θα φύγουν. Τώρα, αν δεν έχετε αυτό, βάζουμε λίγο βαζελίνη. Έπειτα παίρνουμε την ελαφρόπετρα και σιγά σιγά τρίβουμε, προσεκτικά όμως. Όποια κάνει θεραπεία, καλύτερα να της το κάνει ο γιατρός της. Όποια κάνει θεραπεία, καλύτερα να ρωτήσει το γιατρό της αν κάνει. Άλλο, έπειτα, αφού κάνουμε αυτό, βάζουμε και βάζουμε στις σκληρήσεις αυτή την κρεμούλα. Λοιπόν, αυτή μας επιτρέπει να έχουμε μαλακή επιδερμίδα,
να μην είναι σκληρή, γιατί τώρα με το καλοκαίρι και σκληρή είναι και απ' όλα. Λοιπόν, οπότε βάζουμε και αυτό. Και για τους σκάλους μας χρειαζόμαστε μόνο μία ελαφρόπετρα. Μία ελαφρόπετρα που δεν χρειάζεται να τη βρέξουμε. Αν μπορείτε βέβαια, μπορούμε να βάλουμε πριν κάνουμε την ελαφρόπετρα για να φουσκώσει ο κάλος μας. Μπορούμε να βάζουμε βαζελίνη για να μαλακώσει. Και έπειτα, αφού το σκουπίσουμε καλά, το τρίβουμε σιγά σιγά προς τα έξω, προς τα κάτω μάλλον, προς τα κάτω, γιατί δεν ξέρετε, δεν είστε επαγγελματίες, οπότε δεν γνωρίζετε πώς να το τρίψετε. Το κάνετε μόνο από τη μία την πλευρά και σιγά σιγά και μαλακώνει ο κάλος. Έπειτα τέλος κάνουμε μια μαλακτική κρέμα ποδιών ή με aloe vera ή με φέρα έλαια, έτσι ένα απαλό μασάζ από κάτω από τα πέλματα μέχρι το κουτεπιέ πάνω, έτσι, και τα δάχτυλα, ένα απαλό μασάζ και τα πόδια σας, πιστέψτε με, θα είναι καλύτερα. Λοιπόν, αυτές είναι τις συμβουλές να σας πω. Ελπίζω να έχετε ωραία αποτελέσματα και ό,τι χρειαστείτε, ό,τι ερώτηση και αν χρειαστείτε, να μου την πείτε στο Συναγκούτσι. Ευχαριστώ. Φιλάκια.